Είναι ένας μάλλον ασυνήθιστος τρόπος να ξεκινάς το ταξίδι για τις Σέρρες και ένα ακόμη Fight Club, κατεβαίνοντας στον καράζο που σε περιμένει ένα εντυπωσιακό supercar συνδεδεμένο στην πρίζα. Το i8 είναι ένα σπόρο αυτοκίνητο στο επίπεδο τιμής περίπου της 911, αλλά πολύ διαφορετικό. Είναι το πρώτο του είδους με τεχνολογία plug-in hybrid. Κινείται από έναν τρικύλινδρο turbo βενζινοκινητήρα μόλις 1500 κυβικών που στέλνει δύναμη στους πίσω τροχούς και είναι ηλεκτρικό μοτέρ συνδεδεμένο με τους εμπρός. Η συνδυασμένη ισχύς είναι 362 άλογα και η ροπή φτάνει τα 58 κιλά. Το μονοκόκ είναι φτιαγμένο από πολυμερές ενισχυμένο με ανθρακόνημα και πατά σε μια αλουμινένια ραχοκοκαλιά, πάνω στην οποία εδράζονται οι κινητήρες και το κυβότιο, αλλά και η μπαταρία, που βρίσκεται κάτω από το κεντρικό τούνελ. Η ανάρτηση αποτελείται από διπλά ψαλίδια εμπρός και πολλαπλούς συνδέσμους πίσω, με ηλεκτρονικά ελεγχόμενα αμορτισέρ. Η άνεση μέσα στην πόλη είναι κορυφαία, επίπεδου πεντάρας, παρά τις 20 ζάντες. Το ίδιο και η ποιότητα κύλησης. Στο πρόγραμμα Comfort, ο ηλεκτρικός και ο θερμικός κινητήρας συνεργάζονται με στόχο τη μέγιστη οικονομία και τον ελάχιστο θόρυβο. Στη λειτουργία αυτή, το Sasman είναι αποκλειστικά αυτόματο. Αν θες να το δουλεύεις με τα paddles, πρέπει να επιλέξεις το πρόγραμμα Sport. Πατώντας το κουμπί EV, μπορείς να το οδηγείς αποκλειστικά ηλεκτροκίνητο για περίπου 30 χιλιόμετρα από πλήρη φόρτιση, με ταχύτητα ως 120 χιλιόμετρα την ώρα. Είναι ιδανικό για μεγάλα ταξίδια. Πρώτα απ' όλα γιατί είναι αθόρυβο. Με συντελεστή όπως θέλει σας 0,26, ο αέρας γλιστράει γύρω από το αμάξωμα χωρίς να ακούγεται στην ουσία τίποτα. Και ο ήχος από τον κινητήρα, τουλάχιστον στη ρύθμιση Comfort, μόλις που φτάνει στην καμπίνα. Αν θέλεις βέβαια όλο τον γκάζι, πρέπει να επιλέξεις Sport. Η απόκριση είναι φανταστική. Παρότι το turbo του θερμικού είναι μεγάλο, η αμεσότητα του ηλεκτρικού δεν αφήνει να φανεί καθόλου lag. Και οι επιδόσεις είναι βέβαια καταιγιστικές. Στις μετρήσεις έγραψε 0-100 σε 4,8, χιλιόμετρο σε 23 δευτερόλεπτα και μόλις 1,9 για τα 80-110, τη μέτρηση που αντιστοιχεί στο προσπέρασμα στον επαρχιακό. Η πραγματική αυτονομία, ταξιδεύοντας με 140-150, είναι γύρω στα 400 χιλιόμετρα. Όταν όμως έρθει η ώρα των εφοδιασμού, θα πρέπει να είσαι έτοιμος να δεχτείς μια μαζική επίθεση ενδιαφέροντος από οποιονδήποτε βρίσκεται τριγύρω και να απαντήσεις σε δεκάδες ερωτήσεις. Άντε να το δεις αυτό τώρα σε κόντρες. Ω, γαλάτα. Εντυπωσιακό είναι σίγουρα και έχει την αίσθηση του ξεχωριστού πίσω από το τιμόνι του, με την έννοια πως οδηγεί στο μέλλον. Είναι όμως πραγματικά σπορ? Η πίστα θα μας δώσει την απάντηση. Ακούγεται ωραία στο sport πρόγραμμα. Σαν ένας ατμοσφαιρικός V6 με άγρια εξάτμιση. Δεν το περίμενα. Η θέση οδήγησης είναι πιο ψηλή από όσο φαντάζεσαι όταν βλέπεις το αυτοκίνητο απ' έξω. Και το κάθισμα μικροσκοπικό, αλλά τελικά στηρίζει σωστά το σώμα. Η πρώτη εντύπωση είναι όπως ακριβώς το περιμένεις. Αλλάζει κατεύθυνση άμεσα, σου δίνει την αίσθηση ενός ελαφρού αυτοκινήτου, που δεν είναι και τόσο βέβαια, είναι σχεδόν 1500 κιλά.
τιμόνι είναι άμεσο, γρήγορο και ακριβές. Η πληροφόρηση είναι έτσι και έτσι. Συνηθίζεται πάντως. Καταπίνει την ευθεία σαν πραγματικό supercar. Πολύ δύναμη. Τα φρένα είναι δυνατά. Το πεντάλι έχει ωραία διαδρομή, είναι γραμμικό. Αλλά στο τέλος έχει αρκετό ABS, μάλλον λόγω των στενών ελαστικών. Το κυβότιο είναι γρήγορο και αυτή η ξερογκαζιά στο κατέβασμα δίνει το απαραίτητο συναίσθημα. Επειδή δίνει πολύ μπροστά και μάλιστα η ροπή από τον ηλεκτροκινητήρα έρχεται άμεσα, αρχικά έχεις την εντύπωση ότι είναι υποστροφικό. Μάλλον είναι υποστροφικό, αλλά όσο το πιέζεις αρχίζει σιγά σιγά να μπαίνει σε ένα άλλο φάσμα λειτουργία στο πλαίσιο και εκεί έχει καλύτερη ισορροπία. Επειδή το βάρος είναι πολύ καλά μοιρασμένο και βέβαια συγκεντρωμένο στο κέντρο και χαμηλά, ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά στο trail braking. Φορτίζεται το μπροστινό μέρος, βρίσκει πρόσφυση και τότε ελαφρώνει ουρά. Στις παρατεταμένες νιώθεις τη ροπή να μεταφέρεται μπρος πίσω, καθώς το θερμικό και το ηλεκτρικό μοτέρ προσπαθούν να συνδυαστούν για να νικήσουν την υποστροφή. Το πρόβλημα είναι ότι το νιώθεις, δηλαδή σε ένα καλό τετρακίνητο όλο αυτό το παιχνίδι γίνεται διαφορετικά χωρίς να το καταλαβαίνεις. Ας προσπαθήσουμε τώρα και ένα γρήγορο χρονομετρημένο γύρο, να δούμε τι κάνει. Είναι ένα τρομερά σύνθετο project, υλοποιημένο με τον καλύτερο τρόπο. Παρά είναι σύνθετο για να το χρησιμοποιείς συχνά σε track days, ωστόσο η επίδοση του στην πίστα και η συμπεριφορά του δείχνουν ότι πρόκειται για ένα πραγματικό σπορ αυτοκίνητο, έστω και αν δεν είναι τόσο σκληροπυρηνικό όσο τα άλλα supercars που μπορείς να πάρεις με τα λεφτά του. Και αν έχεις φάει όλη τη βενζίνη στην πίστα, μπορείς να φύγεις με τον ηλεκτροκινητήρα.